Σήμερα θα κάνουμε κεφτεδάκια με ρεβίθι με λίγο λάδι στο τηγάνι. Εδώ έχω μουλιάσει από το βράδυ ρεβίθια, όλα τα αλέσω στο μπλέντερ χωρίς να τα βράσω. Έχω μουλιάσει τα ρεβίθια από το βράδυ, τα έχω βάλει στο μπλέντερ, έχω βάλει ένα κρεμμύδι, αλάτι, πιπέρι, θα βάλω και μία ντομάτα αλεσμένη. Θα βάλω 2 με 3 κουταλιές της σούπας, 3 θα βάλω, αλεύρι. Δυόσμο, ό,τι μυρωδικά θέλουμε βάζουμε τώρα, σκόρδο, σκόνη, πάμπρικα, λίγο ελαιόλαδο, ένα κύβο λαχανικών και λίγο μαϊτανό. Και τώρα θα τα ζυμώσω. Θα αφήσω λίγο το μείγμα 10 λεπτάκια και μετά θα τα ψήσω. Ξέχασα να πω ότι θέλει και λίγο ξιδάκι, μία κουταλιά της σούπας. Και 2 κουταλιές της σούπας βρώμη. Επειδή το μείγμα ήταν λίγο υγρό, πρόσθεσα και λίγο βρώμη. Βάζουμε λίγο λάδι, μια κουταλιά και την πατάμε λίγο. Σε μέτρια φωτιά. Το έχω βάλει στο 7. Θέλει 2-3 λεπτά από μία και 2-3 λεπτάκια από την άλλη μεριά. Αυτό έσπασα λίγο, δεν πειράζει. Το έκανα πολύ λεπτό μάλλον γι' αυτό. Έχω βάλει χαρτί κουζίνα σε μια πιατέλα για να απορροφήσει το πολυλάκι. Δεν έχει πολύ λάδι, αλλά ό,τι έχει να το απορροφήσει. Το λάδι που έχω βάλει είναι ελαιόλαδο. Με πόσο λίγο λαδάκι το τηγανίζω. Αν το πιει όλο, βάζω ελάχιστο, κουνάω ξανά το τηγάνι και αυτό, δεν θέλω πιο πολύ.
smile lit up like Φτιάξουμε και μία ταραμοσαλάτα. Ένα μικρό κρεμμυδάκι, so soft. The seasons flow. We met where the stars take their flight. τον 40 γραμμάρια ταραμά, With you λευκό, feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeat sink into this melody. 400 γραμμάρια ψωμί που το έχω βρέξει και το έχω στύψει, χυμό από 2 λεμόνια, είναι γύρω στα 50 ml, Hands collide like waves on the shore. και 150 ελαιόλαδο και 150 ηλιέλαιο. World's colors collide with you. Love's where I reside. Και γύρω στα 50 με 60 γραμμάρια νερό. Breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeat sink into this melody. You and I forever. Wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. Είναι έτοιμο. My pain, the rhythm of hearts. No need to pretend. This love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into